Ξεκινήσαμε το γύρισμα 12 του Φλεβάρι στο Αίγυο από τις σκάλες με τους φαλαγγίτες. Και θυμάστε τα προβλήματά μας τότε, ο ήλιος που υπήρχε, θέλαμε συννεφιά, δεν μπορούσαμε να γυρίσουμε κάνα 2 μέρες, γυρίζαμε μόνο πρωί, απόγευμα κλπ. Αυτό το πλάνο, αυτή η σκηνή εντάσσεται μέσα στις σκηνές που γυρίσαμε στο Αίγυο την πρώτη φορά, την πρώτη περίοδο. Θυμάμαι ήταν μια Κυριακή πρωί και όλη η ιστορία ήταν ότι θα έπρεπε να απομονωθεί αυτός ο δρόμος των 300 μέτρων ολόκληρος, να αλλοιωθούν ορισμένα στοιχεία του, βέβαια όχι στο βαθμό που θα μπορούσαν να ενταχθούν ιστορικά μέσα και αρχιτεκτονικά μέσα στο 52, γιατί το traveling αυτό γινόταν πάνω στο θίασο του 52, αυτό που λέμε εμείς θίασο του 52, δηλαδή τον ανανεωμένο θίασο του 39 με καινούργια πρόσωπα και τα επιζώντα πρόσωπα του 39, η Λέκτρα και τη Λάδη, που ξαναφτάνουν μετά από 13 χρόνια στο Αίγυο. Περπατάμε σε αυτό το μεγάλο δρόμο, περίπου 300 μέτρα δρόμος είναι αυτός, με δεξιά μαγαζάκια και κτίρια παλιές αποθήκες, και προχωρώντας μέσα σε αυτό το χώρο αναγνωρίζουν, κατά κάποιο τρόπο ξαναγυρίζουν πίσω. Ο χώρος αυτός τους ερεθίζει σε ένα ξαναγύρισμα μνήμης, αλλά μνήμης συλλογικής πάντα, όπως είναι η λειτουργία μέσα στο θίασο, προς τα πίσω στο 39. Και με αφετηρία αυτή την πορεία, αυτό το βάδισμα μέσα σε αυτό το δρόμο, μια Κυριακή πρωί, ξαναγυρίζουμε στο 39, μια Κυριακή πρωί, στον ίδιο χώρο, όχι όμως στο χώρο που είδαμε πριν, αλλά σε ένα διαφορετικό χώρο, που όμως μέσα στο φιλμ υποτίθεται ότι είναι ενιαίος. Λοιπόν, το traveling έγινε με ένα μετζίκο, όπως θυμάσαι, όλο αυτό σπρωγμένο από το συνεργείο προς τα πίσω, άντε μπρος, άντε πίσω κτλ. Και εκείνο που χρειάστηκε, εκεί που έπεσε η περισσότερη δουλειά, ήταν η αλλαγή του ντεκόρ, δηλαδή έπρεπε αυτό το πράγμα να διαμορφωθεί, καταρχήν να καλυφθούν όσα στοιχεία μοντέρνα είχε, σε ορισμένα μαγαζιά, ορισμένες βιτρίνες και τέτοια, και από την άλλη μεριά να ακολουθεί σε όλο το μήκος αφίσες και πανό που δείχνανε την προεκλογική εκστρατεία του Παπάγου. 16 Νοέμβρη του 1952. Λοιπόν, αυτή ήταν όλη η δουλειά. Βέβαια, ο λόγος που μπαίνει μετά, δηλαδή το μηχανάκι που περνάει και από που ακούγεται το διαφημιστικό για την προεκλογική περιοδία του Παπάγου, έχει προσθεθεί εκ των υστέρων. Εκείνη την εποχή, εμείς απλώς κάναμε την εικόνα και τον ήχο, τον μπριτάζ. Αλλά ο λόγος προσθέθηκε εκ των υστέρων. Η μεγάλη του δυσκολία βέβαια ήταν όλο αυτό το traveling και τα δεσίματα, οι συμπτώσεις ανάμεσα στα πρόσωπα τα οποία πρέπει να βρουν. Γιατί όλη αυτή η κίνηση που υπάρχει στο δρόμο είναι κατασκευασμένη φυσικά. Δεν υπάρχει ούτε ένας περαστικός ο οποίος να είναι τυχαίος. Λοιπόν, ήταν αυτοκίνητα, κομπάρσι και ηθοποιοί. Μπροστά στο θέατρο είχε άλλους προβλήματα. Καταρχήν έπρεπε να υπάρξει μια διαμόρφωση του χώρου, σαν να δείχνει περίπου ότι αυτός ο χώρος που ήταν μια παλιά αγορά έπρεπε να μοιάζει με ένα παλιό θέατρο. Γράψαμε λοιπόν θέατρο απάνω και τα λοιπά, βάλαμε τις φωτογραφίες πάλι, επειδή η περίοδος είναι η ίδια 52, αφήσεις του Παπάγου κτλ. Η διαμόρφωση του χώρου λοιπόν
συν την κατασκευή βροχής, η οποία δεν υπήρχε και την οποία έπρεπε να την παράγουμε, ήταν και το βασικό μέρος της δουλειάς πάλι. Γενικά σε όλη την ταινία η προσαρμογή του χώρου ήταν, και το ντύσιμο των ηθοποιών και των κομπάρσων, ήταν το βασικότερο μέρος της δουλειάς. Αν θέλεις, το μέρος της δουλειάς που μας έκλεβε τον περισσότερο χρόνο. Το υπόλοιπο γύρισμα, αυτό καθ' αυτό, ήταν πολύ λιγότερο, πολύ πιο σύντομο. Μάλλον θα έλεγα ότι γυρίζαμε αρκετά γρήγορα. Ζητάτε από το συνεργείο να συμμετέχει στα κοινά, για να κάνουμε το ρεζουμέ. Εφόσον ζητάτε από το συνεργείο να συμμετέχει στα κοινά, να του δίνετε και τη θέση που αρμόζει στο συνεργείο. Λοιπόν, εγώ είχα ένα παράπονο που το συνεργείο θα είναι μόνο στο γύρισμα, εκεί το ζητάτε. Αυτή τη στιγμή τελειώσει το γύρισμα, το γιατί πρόκειται να γίνει, πώς πρόκειται να γίνει, τα μαθαίνουμε όταν θα πάμε στο γύρισμα. Λοιπόν, να σου εξηγήσω κάτι τώρα. Την άλλη φορά έκανα ένα παράπονο. Ότι δεν. Πώς το λένε, και δεν το έκανα το παράπονο γιατί εθίχθη. Απλώς γιατί πιστεύω ότι μπορώ να δώσω περισσότερα πράγματα στο γύρισμα και δεν υπολογίζω. Δηλαδή, το ότι λέμε, άντε να πάμε στο γύρισμα να το κάνουμε και ξαφνικά, ας πούμε, μου λέει η Γεωργούλη ότι θα κάνουμε το γύρισμα, εγώ δεν μπορώ να το δεχτώ. Ας πούμε, να μου το πει η Γεωργούλη και εγώ να μην το ξέρω και να συμμετέχω σε κάτι παραπάνω. Εγώ προσωπικά. Και εκεί ήταν το παράπονο. Κατάλαβες τι γίνεται. Και νομίζω ότι έχω δίκιο. Σωστό είναι. Μετά την πρόβα της Γκόλφος, περνάμε κατευθείαν πια στην σκηνή που γίνεται η θεατρική παράσταση, που είναι η Γκόλφ. Αυτό το γυρίσαμε σε ένα παλιό οδείο, το παλιό οδείο των Ιωαννίνων, όπου ακόμα κάνει πρόβες η Φιλαρμονική Ορχήστρα των Ιωαννίνων. Φυσικά έπρεπε να χτίσουμε μια σκηνή μέσα στον χώρο που υπήρχε και το ντεκόρ έκανε, ο χώρος έκανε, τα χρώματα ήταν εντάξει πάρα πολύ σωστά με την χρωματική κλίμακα της ταινίας. Έπρεπε όμως να χτίσουμε μια σκηνή. Και φυσικά πήγε ένα συνεργείο να χτίσει μια σκηνή πάνω στην αίθουσα αυτή. Χτες μου λέγε να αγοράσουμε χρόνο, σου λέω δεν έχουμε, μου λες έχουν αυτά. Ποιος είναι? Χτες δεν λέγαμε να Σου λέω αγοράσουμε. θέλουμε χρώματα σου. Και θα μου λες λίγο πριζάκι θέλει. Πού το πριζάκι? Το χάνι των Ιωαννίνων είναι το χάνι της αναπαράστασης. Βέβαια. Το χάνι της αναπαράστασης σε έγχρωμο. Εκεί γυρίζαμε τις 4-5 μεγάλες εκκάνες που είναι ο θίασος που φτάνει στο χάνι, η πρώτη πρόβα που κάνει στην αυλή. Η νύχτα που η Ηλέκτρα ανακαλύπτει τη μητέρα της να κάνει έρωτα με τον Αίγιστο. Η άλλη μέρα το πρωί που φτάνει ο Ορέστης με άδεια από το στρατό, συναντάει τη μάνα του, τον πατέρα του, την αδελφή του. Και ορισμένες μικρές σκηνές σχέσεων ανάμεσα στα διάφορα αυτά πρόσωπα. Όλη η περίοδος αυτή είναι περίοδος 39. Περίοδος δηλαδή που ο θίασος ακόμα βρίσκεται στην αρχική του, είναι ο αρχικός θίασος, ο θίασος όπου επιζούν ακόμα όλοι. Αγαμέμνος, Κλητεμνίστρα, όλος ο κόσμος. Και είναι μια από τις βασικές επιστροφές του φιλμ προς τα πίσω. Περίοδος μεταξά, περίοδος δικτατορίας μεταξά. Πάμε!
Τι άλλο μπορούσα. Αυτό καταρχήν χτίστηκε, λειτουργεί σε δύο στιγμές της ταινίας. Υπάρχει μια σεκάνση η οποία δεν υπάρχει στην ταινία, έχει φύγει από την ταινία και όπου λειτουργεί όλος αυτός ο χώρος. Με καρέκλες, με τη σκηνή στημένη, με το ένα με το άλλο. Με τα παρασκήνια του. Αλλά αυτά δεν μπήκανε στην ταινία. Είναι από τις σκηνές που δεν μπήκανε στην ταινία. Εκείνο που κράτησα είναι εκείνο που φαίνεται μόνο η σκηνή, απουσία κοινού κτλ. Αυτό είναι η λειτουργία που υπάρχει, η λειτουργία που έχει αυτό το πράγμα είναι ότι υπάρχει ακόμα μια χρήση του ήχου εκτός πεδίου, αν θέλεις, όπου ο ήχος έρχεται να λειτουργήσει έτσι, στο συμπληρωματικό επίπεδο, στο επίπεδο που προδιαγράφει ήδη η εικόνα. Στην εικόνα βλέπουμε μόνο, από την άλλη μεριά έχουμε ένα πεδίο το οποίο δεν βλέπουμε αλλά ακούμε και που είναι οι θεατές. Ο ήχος των θεατών. Αντιδράσεις θεατών, το ένα το άλλο. Οτιδήποτε μπορεί αυτό το πράγμα. Πόσα πιάτα φέρετε? Πόσα? Πιάτα. 2 πιάτα. Τι πιάτα? 2 κολόνια. 3 ή 2. 3 κολόνια. Πάλι 2 σίγουρα φέραμε. Όχι πιάτα. Και 2 πιάτα. 2, 3, 2 εκεί. Ξέρεις τι σημαίνει τώρα, ότι αυτά τα πρέπει να πηγαίνουν στους 200 κιλómetros. Δεν μπορούμε να βάλουμε αυτό, ενώ τα πιάτα θα τα φτάσουμε εμείς. Το καλώδιο. Δεν μπορεί να γίνει από μέσα. Και θα τα σβήνουμε εμείς όπως θέλουμε. Δεν μπορεί, στάσουμε. Αυτό έχει οπωσδήποτε ένα γενικό. Έτσι δεν είναι. Δεν μπορούμε να τα σβήνουμε από μέσα. Θα σβήσουν και τα φούλα. Θα σβήσουν όλα μαζί. Δεν μπορεί να σβήνουν ένα-ένα γιατί έχουν ένα διακόπτη εκεί, ένα διακόπτη τώρα πέρα, ένα διακόπτη. Αυτές οι αυλίκες θα φύγουν όλες? Γιατί δεν είναι. Γιατί ποιες αυτικές. Ναι. Αστείες θα το κάνουμε. Αστείες, μπορεί να αστείες. Ας πούμε να κάνουμε ένα... Το 30 είναι. Το 52 είναι. Κοίταξε να δεις. Σύμφωνα με την αρχική πρόθεση, όσο πιο κατεστραμμένος είναι ο χώρος, Όσο καλύτερα. Αυτά δεν είναι, δεν γεννηθήκαν με το κτίριο, αυτά είναι τωρινά. Καινούργια. Το πολύ πολύ να φέρεις 2-3 λάμπες και να είναι μισοκακομύρες. Το Γιάξεμπόρε είναι, μερικοί με ρωτάγανε πάρα πολύ, από πού βγαίνει. Το Γιάξεμπόρε είναι μια παραφθορά του Γεια σου αμόρε, μια λέξη ελληνική, μια λέξη ιταλική. Αρχές του αιώνα δεν ερχόντουσαν οι Ιταλικοί θείασοι εδώ ή ακόμα ορισμένες τραγουδίστριες στα καφέ Σαντών κτλ. Καταβαίνανε κάτω στους πελάτες και χρησιμοποιώντας μια λέξη ελληνική που μαθαίνανε, το γεια σου και το αμόρε που ξέρανε, φτιάχνανε ένα γεια σου αμόρε που αργότερα το χρησιμοποίησαν τα ελληνικά μπουλούκια που μην ξέρω ακριβώς από πού βγαίνει και τι είναι. Από παραφθορά σε παραφθορά έφτασε να γίνει Γιάξεμπόρε. Γιάξεμπόρε λοιπόν είναι το τραγούδι των Θιάσων. Εμένα μου μίλησε γι' αυτό ο Αντώνης ο Παπαδόπουλος, ο ηθοποιός, που όλη του οικογένεια ήταν παλιοί μπουλουξίδες,
Έχει κάνει πάρα πολύ τσαντήρι, ξέρει όλα αυτά τα τραγούδια και όλες τις περιπέτειες των Θιάσων. Και σήμαινε ακριβώς το εξής. Ο Θιασάρχης, ο Μπουλουξής, έλεγε κορίτσια για ξεμπόρε. Οι γυναίκες του Θιάσου βγαίναν έξω από το τσαντήρι, σηκώνανε λίγο το φουστανάκι και χορεύανε ένα είδος περίεργου κανκάν πάνω σε ένα ρυθμό, σε μια μουσική που δεν ξέρουμε ακριβώς από πού έρχεται, θυμίζει παλιά βιενέζικη μουσική, ακόμα ιταλική ή οτιδήποτε, και στο οποίο προσθέτανε λόγια ανάλογα με την περίσταση. Δηλαδή υπήρχε ένα είδος αυτοσχεδιασμού πάνω σε ένα μουσικό μοτίβο. Το μουσικό αυτό μοτίβο βέβαια, από αυτό το μουσικό μοτίβο εγώ είχα μόνο ελάχιστες μουσικές φράσεις. Η τελική του διαμόρφωση έγινε από τον Λουκιάνο Κυλαϊδόνη, στον οποίο σχεδόν οφείλει το τραγούδι, μια και έχει πάρει μια τελείως διαφορετική μορφή. Και τους δύο στίχους βέβαια τους έγραψε ο Νίκος ο Γκάτσος με δικιά μου και του Κυλαϊδόνη βοήθεια, αν θέλεις ορισμένες αλλαγές που κάναμε από τον υστέρων εμείς. Τι? Δεν μπορεί να αντέχει καμένα. Δεν μπορεί να χειρίζει στις ταβέρνες και να πίνει κρασί. Κι όμως μηνάγει από θυράκια. Φεύγουν τις μάρκες στα μεράκια. Μη μας ασύκλα γάμο το φελέκι σου. Και φωνάζω χωριστή. Πού? Ακούς Ηλία? Ηλία ακούς? Έλα. Κέφι να έχουμε παιδιά, κέφι. Ήσου για το κοντινό σου. Κέφι να έχουμε, Επιτέλους και ένα κοντινό πλάνο. Καλά που είναι το συνεργείο του κύριου Σταματίου. Ο κύριος. Μέσα. Γιάννης είναι μερική στο βάθος, τους βλέπεις καθόλου? Κάνα δύο πιο πίσω από τους ηθοποιούς, τους βλέπεις? Όλο ναι. Κύριο Φόβης πού? Κύριο Φόβης πού? Παιδιά από τη γωνία! Κάντε πιο πίσω, παιδιά, κάνουμε δουλειά μας. Ανάση εδώ. Και εκεί ο κόσμος, Μίλτο! Παιδιά, ο κόσμος, ας περάσει πίσω η δική μας. Ναι. Έλα! Έτσι για καλά. Ησυχία. Πάρα λιγανέ.
Επήρε η μέρα και η αυγή, βασίλεψεν η πουλια. Πήρε και ο ήλιος στις κορφές, συχνολαλούν τα ειδόνια. Οι πέρδικες ροβόλησαν στις βρύσες και λουζόνται. Μα μια λεβεντοπέρδικα με το πολύ καμάρι, η κόρφο η πεντάμορφη, δεν φάνηκε ακόμα. Μαράτη που ξαγνάτισε. Καλή σου μέρα, Τάσο. Καλώς την αντιπέρδικα που έκανα μαύρα μάτια ως να τη δω και να με δει. Καλή σου μέρα, κόρφο. Μιλάχει και μας βλέπουνε. Κανένας δεν μας βλέπει. Παρά του λόγου τα πουλιά και τα βουνά τριγύρω. Και τα πουλιά. Άλλη μία γρήγορα. Τότε έτοιμοι για μια πρόβα. Βάζει το κλειδί στην πόρτα με το κουκού που ακούει η γυναίκα από έξω. Λέει καλό στα μάτια μου τα δυο. Όχι, εγώ πριν καλό στα μάτια μου το ένα. Καλό στα μάτια μου το ένα. Συνηθισμένο, καλό στα μάτια μου το ένα. Μα για τα κύκλαπα δεν μου σου μιλάς. Δεν κατάλαβες. Έλα. Ξέρεις αυτό είναι ακριβώς. Είναι πολύ ωραίο. Πώς κατάλαβε ο Κύκλοπος το να πατάει η γυναίκα του. Πήγε ταξίδι. Και όπως όλοι οι σύζυγοι λέει, γύρισε νωρίτερα από το ταξίδι. Βάζει το κλειδί στην πόρτα, κρτς, κρτς. Κάνει πόρτα, ακούει η γυναίκα από μέσα κλειδί, λέει καλό στα μάτια μου τα δυο. Εδώ είναι. Όπως είπα, επειδή δεν ξέρω όλο το σενάριο, καμιά φορά συμβαίνει σε ένα πλάνο όταν έχει πολύ κόσμο και δεν προλαβαίνει να εξηγήσει σε όλους τι ακριβώς πρέπει να κάνει. Σε ένα πλάνο που δεν έχει καμία σχέση με αυτά που έχω κάνει μέχρι τώρα, ώστε να ξέρω τι γίνεται με το ρόλο. Καμιά φορά γελάνε όλοι, γίνεται κάτι αστείο μέσα, οπότε γελάω κι εγώ, αφού γελάνε όλοι. Και άμα το δει και μετά, μου λέει ότι όχι, εσύ Εύα δεν συμμετέχεις στο αστείο, εσύ συνεχίζεις την κατάσταση αυτή. Ένα άλλο που θέλω να πω είναι ότι έτσι όπως από τα λίγα που ήξερα από το σενάριο, όπως την είχα φανταστεί την Ηλέκτρα, τώρα που έχουμε γυρίσει ορισμένα πλάνα και έχω μπει περισσότερο στο χαρακτήρα της και βλέπω πού πάει περίπου, είναι ακόμα πιο ωραίο από ό,τι το είχα φανταστεί. Βέβαια έχει οι γενικές γραμμές του χαρακτήρα της είναι ίδιες με τη γνωστή Ηλέκτρα του Σοφοκλή, μόνο που θέλω να πω δηλαδή ότι οι σχέσεις με τα άλλα πρόσωπα, με τη μητέρα, το θείο, τον αδελφό, είναι αυτές που ξέρουμε, μόνο που η Ηλέκτρα αυτή κινείται σε ένα άλλο χώρο, σε μια άλλη εποχή και οπωσδήποτε οι αντιδράσεις της δεν είναι οι ίδιες.
Κάποιοι με ρωτήσανε πώς ήταν δυνατόν να γυριστεί αυτή η ταινία, αυτή που είναι η ταινία, έτσι όπως είναι, στην περίοδο της δικτατορίας. Πραγματικά σκέφτομαι ότι ήταν μια δουλειά πάνω σε ένα τεντωμένο σκηνή, από την άποψη του κίνδυνου που είχε. Εάν πραγματικά κάποιοι από τις αρχές ξέρανε τι γυρίζαμε, σίγουρα δεν θα είχε γυριστεί και σίγουρα θα είχαμε να λέμε αναμνήσεις από τη Γιάρο. Θυμάμαι στα Γιάννενα νύχτα γυρίζαμε την είσοδο στην πόλη του Ορέστη και των δύο συντρόφων του που μπαίνουνε με προπομπό την Ηλέκτρα, περνάνε από ένα μεγάλο νυχτερινό δρόμο, ακούγεται το ρούμι και κοκακόλα από μια ορχήστρα και η είσοδος αυτή στην πόλη γίνεται με ένα περίεργο τρόπο. Οι αντάρτες κρύβονται και ξαναφέρονται, κρύβονται και ξαναφέρονται. Αντάρτες πραγματικοί, όπως είχαν να τους δουν οι ελληνικοί δρόμοι από την εποχή του εμφυλίου, και ένας από αυτούς, μαύρος κούφης, θύμιζε τους αντάρτες του Άρη. Παρόλο που ήταν νύχτα αργά γυρισμένη σκηνή και υπήρχαν ελάχιστοι στον δρόμο, αυτοί κάποιοι λίγοι που την είδανε, κάποιος από αυτούς το είπε στην αστυνομία. Ήρθε αργότερα ένα 100, πέρασε, κάλεσαν τον διευθυντή παραγωγής στην αστυνομία. Εγώ του είχα πει να λέει κάτι συγκεκριμένο. Η ταινία είναι η τριλογία του Εσχύλου, Αγαμέμνων, Χοηφόρη, Ευμενίδας, μεταφερμένη στην εποχή της κατοχής. Ο διευθυντής παραγωγής δεν το θυμόταν πολύ καλά. Είπε ότι ο Ορέστης γύρισε από τον πόλεμο, η Κλητεμνίστρα έκανε εκείνο και τα λοιπά, τα μπέρδεψε λίγο, αλλά νομίζω ότι ο αξιωματικός χωροφυλακής δεν ήξερε περισσότερα και έτσι μόλις άκουσε ότι αυτή η ιστορία είχε σχέση με τους αρχαίους ημών προγόνους, κάθισε και εντάξει, το προσπέρασε το θέμα. Ο διευθυντής παραγωγής του πρότεινε να παίξει και στην ταινία, να κάνει ένα γερμανό αξιωματικό, γιατί με το παράστημά του ήταν πάρα πολύ ωραίος. Θα κάνεις τη βόλτα σου, θα μου βγάλεις φωτογραφία έτσι, θα ξανά τις πάλι από εδώ. Την πήρες στα ίδια τώρα? Ναι. Δεν μου πέρα. Πού είναι η πέρας μηχανή? Ναι. Γιατί χαίρεται ο κόσμος και χαμογέλαει πατέρα, γιατί λάμπει ο ήλιος έτσι, γιατί φέγγει έτσι η μέρα. Γιατί σαν αυτή παιδί μου την ημέρα τη χρυσή που τη χαίρεσαι κι εσύ. Τι έγινε? Στέρεψε το μαύρο δάκρυ και φούσκωσε η λίμνη, βλέπεις. Και ανοίξαν οι πληγές. Μέχρι εδώ είναι δηλαδή το τραγούδι και μετά το ξαναλέμε από την αρχή για να πάρει μια έκταση περισσότερη και να το θυμόμαστε πότε έτσι. Καλό κάνει.
Η απελευθέρωση έγινε στη Λευκάδα, η σκηνή της απελευθέρωσης, στο παλιό κάστρο το Βενετσιάνικο που υπήρχε εκεί, και το οποίο χρησιμοποιείται, έμαθα, ακόμα για γιορτές λόγου και τέχνης. Άνοιξη, όπως άνοιξη έγινε περίπου, άρχισε η απελευθέρωση στην Ελλάδα. Το ενδιαφέρον του πράγματος ήταν το εξής, ότι μου χρειαζόταν ένας χώρος λίγο απομακρυσμένος από μια πόλη που να φαίνεται στο βάθος και που η πόλη με το κάστρο συνδεόντουσαν μεταξύ τους με μια πολύ στενή γέφυρα που ήταν μόνο ένας δρόμος, τίποτα άλλο. Ένας δρόμος χτισμένος πάνω σε μια αβαθή λιμνοθάλασσα. Ο δρόμος αυτός ίσιος, γύρω στα 300 μέτρα, 400 μέτρα περίπου, ίσως παραπάνω, ένωνε την πόλη της Λευκάδας με το κάστρο. Λοιπόν, η δουλειά που χρειάστηκε εκεί πέρα βέβαια ήταν πάρα πολύ, χρειάστηκε να χτίσουμε μια ολόκληρη πλατφόρμα, μια εξέδρα ολόκληρη, για να βάλουμε πάνω το traveling. Χρειάστηκαν άνθρωποι, τους οποίους δεν βρίσκαμε στην αρχή, γιατί δεν ξέρανε τι γυρίζαμε. Χρειαζόταν άλογα, καβαλάριδες, που δεν υπήρχαν μες στη Λευκάδα και έπρεπε να τους φέρουμε από ένα χωριό κάπου 10 χιλιόμετρα ψηλά ορεινά έξω από την πόλη της Λευκάδας. Και οι άνθρωποι αυτοί έπρεπε να κατέβουν το πρωί, να γυριστεί και να γυρίσουν το βράδυ, να επιστρέψουν το βράδυ με τα λογά τους, γιατί την άλλη μέρα έπρεπε να δουλέψουν με αυτά τα χρησιμοποιούσαν. Όλη αυτή η δυσκολία λοιπόν έκανε την προσπάθεια για το γύρισμα τρομακτικά κοπιαστική, δεδομένου ότι έπρεπε όλα να είναι έτοιμα και να γυριστούν μέσα στο δεδομένο χρόνο. Η σκηνή ήταν πάρα πολύ μεγάλη, το πλάνο ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Ήταν ένα τεράστιο πανοραμή 360 μοίρες, το οποίο έπρεπε να δέσει 4 διαφορετικές δράσεις. Αυτό που γινόντουσαν σε απόσταση από το κάστρο, έξω και μέσα στο κάστρο. Η επικοινωνία λοιπόν με τα διάφορα γκρουπ που αντιπροσωπεύαν τις διάφορες δράσεις γινόταν με walkie-talkie και φυσικά το δέσιμο, ο συνδυασμός αυτών των πραγμάτων, ο συγχρονισμός έπρεπε να είναι ακριβέστατος, ιδάλλως δεν μπορούσε να γυριστεί αυτή η σκηνή. Έπειτα αφήνω έξω τα εφέ τα οποία έπρεπε να γίνουν, εφέ καπνού, όπλα, ντύσιμο των ανθρώπων αυτών που ήταν γύρω στους 150-200 ανθρώπους και έπρεπε αυτοί οι άνθρωποι να ντυθούν με ρήπα της εποχής με αντάρτικα, να μακιγιαριστούν, να τους φορεθούν γένια, καπέλα, να πάρουν όπλα, μια ολόκληρη ιστορία, μια τεράστια ιστορία. Και το πλάνο βέβαια γυρίστηκαν και τα δύο πλάνα που έπρεπε να γυριστούν σε αυτό το χώρο, που ήταν το ένα ήταν το πανοραμίκ που έδαινε αυτές τις 4 δράσεις. Πρώτη δράση, ο λαός που ξεχύνεται μέσα στην αυλή του, μεγάλη αυλή του κάστρου, γιορτάζοντας την απελευθέρωση, παρασέρνοντας τη σημαία και πετάκοντας την έξω από το κάστρο. Δεύτερη δράση, Γερμανοί που απομακρύνονται στο βάθος. Τρίτη δράση, αντάρτες που έρχονται από την αριστερή μεριά, από τη μεριά της αμμουδιάς. Τέταρτη δράση, αντάρτες που μπαίνουν, άλλοι αντάρτες που μπαίνουν μέσα στο κάστρο, ενώνονται με τον κόσμο και γιορτάζουν μαζί την απελευθέρωση. Όλος αυτός ο κόσμος μαζί έπρεπε στη συνέχεια να πορευθεί πάνω στην γέφυρα, σε μια μακριά γραμμή και να τραγουδήσει σε ένα συγκεκριμένο σημείο αυτό που ακούγεται να τραγουδάει μες στην ταινία, το «Λαέ σκλαβωμένε, λαέ βασανισμένε», ένα παλιό αντάρτικο τραγούδι που λέγανε οι Θεσσαλοί αγρότες επιστρέφοντας στις πόλεις μετά την απελευθέρωση. Φυσικά το τραγούδι που τραγουδήθηκε εκείνη τη στιγμή, γιατί μην ξεχνάμε ότι αυτό γυρίστηκε ακόμα μέσα στη δικτατορία και ήταν αδύνατο να τραγουδηθεί το «Λαέ σκλαβωμένε». Αναγκαστικά λοιπόν το τραγούδι που τραγουδήθηκε εκεί πέρα ήταν ο εθνικός ύμνος. Το αντάρτικο γράφτηκε εκ των υστέρων και προσθέθηκε εκ των υστέρων απάνω στην εικόνα. Οι Γερμανοί βαράνε καμία, οι Ιταλοί δεν βαράνε τόσο, ήταν μαλακοί. Κρασί θέλαν οι Ιταλοί. Καλά, οι Ιταλοί θέλανε μόνο φαΐ. Φαΐ και γυναίκες, τίποτα. Δεν ήταν τόσο σκληροί μαζί σας. Ήταν και αυτοί πάρα πολύ σκληροί. Όταν έκανες το λάδι και δεν είχες να το βάλεις. Πάρα πολύ σκληροί. Ναι, ήμουν πιτσιρίκος και με πιάσανε εκεί στο χωριό σε ένα σχολείο που είχαν γράψει κάτι σημαίες και κάτι γράμματα και μας είχαν κατεβάσει εδώ στην καραμπιναρία. Και το βράδυ που μας εδίρανε καμιά 20 άτομα,
Όταν με ανάκρινε ένας καραμπινιέρης χοντρός και μου έλεγε αν γνωρίζω κάτι σημαίες, να πούμε κατά αμερικάνικες σημαίες, μια ρωσικιά να πούμε με αυτό που είχαν γράψει τα παιδιά. Αμερικάνικη, από πίσω ελληνική, και μ' άρπαξε τα μαλλιά και με έσκασε κάτι στο δάπεδο. Άλλη μία μου Ναι, καταλαβαίνεις. Κοιτάξτε να δείτε γιατί ήταν μαλακή. Γιατί τη Λευκάδα και γενικά Θεωρούσαν δική τους. τα θεωρούσαν δικά τους νησιά. Τα επτάνησα. Και έκανανε κάπως ας πούμε, αλλά τα τρόφιμα δεν τα αφήνανε να... Είχαν φτιάξει. Δηλαδή το λάδι, ειδικά το λάδι, κοιτάζανε πώς να στο βγάλουν από την τρύπα που το είχε βγαλμένο. Βάλω ένα ζευγάρι τώρα και τα βγάλω. Άστα αυτά. Πού μέσα, δεν έχει περισφυρία, πώς το λένε. Δεν έχει. Καλά, θα το βάλω μόνος. Τσαρμίλες σας όλοι. Έλα, Θανάση. Έλα, από εκεί. Τώρα έφτασα. Μια φορά εμείς το σκάσαμε από τα παλιάμπελα. Μας έκανε κλεισμένος για τέλος όλους μέσα στο σχολείο. Και πήγαμε μεσάχια από τα παραθύρια και ήρθαμε μοναχές στη Λευκάδα. Μας έκανε εκεί στα έργα που εργαζόμαστε. Και έτσι σαν αγωνιστές την εποχή εκείνη, τουλάχιστον στο χωριό σας απάνε, υπήρχαν πολλοί. Πολύ, 70%. 70%. Χάθηκαν πολλοί. Πάρα πολύ. Με το συμμορτοπόλεμο. Πάρα πολύ γενικά. Με τους Ιταλούς και με τους Γερμανούς. Κατ' εμένα δεν είναι έργο, είναι μνημόσυνο για αυτούς που χάσαμε από τους Γερμανούς. Ναι. Μας θυμίζουν όλα εκείνα εκεί, τους σκοτωμένους, τις τυραννίες, τα κρεμάσματα και πολλά. Τι να σας πω. Πάρε και για τη μέση. Ανάς πάτο. Την κάμερα παρακαλώ. Η Λευκάδα που ήταν μια από τις πιο ζωντανές μνήμες αυτού του γυρίσματος και από τις ωραιότερες περιόδους αυτού του γυρίσματος, όχι τόσο όσον αφορά την ίδια την δουλειά που βγήκε σε αυτό το χώρο, όσο για την επαφή με τους ανθρώπους που ήταν πράγματι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Ο λόγος που κατέβηκαν και μέσα από ποια διαδικασία κατέβηκαν να έρθουν στο φιλμ, να μετάσχουν, να παίξουν στο φιλμ. Άλλοι, δεν μιλάω για όλους, για πάρα πολλούς που ήρθαν πάρα πολύ συνειδητά, ξέροντας περίπου γιατί πρόκειται και θέλοντας οπωσδήποτε να παίξουν σε αυτή την ταινία. Άλλους που ήρθαν μόνο και μόνο για την κάποια αμοιβή που πήραν. Αλλά η εντύπωση που δόθηκε σε εμάς ήταν μια εντύπωση από τις πιο ωραίες που είχαμε σε όλη αυτή την περίοδο που γυρίζαμε την επαρχία και που είναι μια περιοδία που σχεδόν καλύπτει όλη την Ελλάδα. Ή δεν ξέρω τι κάνουνε. Εάν είναι με τους άλλους γιατί δεν πήγανε. Εάν δεν θέλουν ή αν δεν είναι μέσα στους άλλους, παρακαλούνται να φύγουν. Κάτι κοπέλες και κάτι κοριτσάκια που είναι εκεί πέρα, δεν χρειάζονται. Θέλει κάτι κοπέλες, κάτι κοριτσάκια που είναι εκεί να φύγουν. Τι να δει κάτι. Ναι. Έχω 1, 2, 3, 4 γυναίκες οι οποίοι θέλουν να παίξουν και έχουν κάποιες... Ναι. Και οι 4 γυναίκες που θέλουν να παίξουν να τα βάλω και τα υπόλοιπα θα σας βγάλω. Άκον πιο πίσω, να ξεκινάω από πιο πίσω. Αρκετά πιο πίσω. Λάμπρο! Όχι εκεί, προς τα εδώ! Τα φωτιά. Μπροστά μου! Προς εμένα! Εκεί! Όπα! Από εκεί! Τρέχει με το πλάνο. Γιώργο. Τι γίνεται. Το φως. Ο ήλιος. Ο ήλιος περιμένοντας το φως. Περιμένοντας το φως. Γιατί φίλε μου το φως είναι
τα πάντα κινούνται και γίνονται στο κινηματογράφο με το φως, με τίποτα άλλο. Κατάλαβες? Από τη μια μεριά υπάρχει ένα σενάριο, μια ιστορία και από την άλλη μεριά υπάρχει κάποιος ο οποίος πρέπει να φτιάξει, να δει το φως, να το ερμηνεύσει και να δώσει αυτό που θέλει σκηνοθέτης επάνω στο πράγμα. Σανταρά, αυτοί οι τρεις οι κύριοι τους έχεις για κοντινά. Όχι, αυτοί οι τρεις οι κύριοι είναι εκεί. Ο κύριος όμως εδώ που είναι ο άλλος? Άλλος! Ποιος δεν έχει άλογο και είναι ντυμένος, παιδιά? Ποιος δεν έχει άλογο και είναι ντυμένος? Αυτοί που έχουν άλογα πρέπει να ντυθούνε. Αυτοί που έχουν άλογα πρέπει να ντυθούνε. Ο κύριος κατέβηκε, ένα κύριος κατέβηκε, και ρούχα από. Κι άλλος είναι το πάσπο. Τι έλεγα εγώ εκεί? Εγώ τι έλεγα? Παιδιά, τα όπλα δεν τα αφήσετε, δεν τα δώσετε. Είσαι εμένα, είσαι αυτό. Εδώ, ωραία. Και προσέχετε, μη σας πέσει κάτω και πάρει χώμα και βουλώσει τι να σκοτώσει. Όχι, θα γίνουμε κάτω, θα πέσει, αφήσουμε τα όπλα. Τα όπλα θα κρατάμε. Κατάλαβες? Τι έχει μέσα? Εσείς οι τρεις. Όταν θα έρθει για σφαίρα, θα σας βάλω εγώ σφαίρες. Εντάξει. Εγώ. Ξέρεις πού θα πάτε? Εκεί που είναι πίσω από Δεν εδώ μου λες, έχει μια μουδιά. Γιατί εδώ φαντάζομαι ότι είναι παλιόπλα. Δηλαδή θα βάζεις με μπαρούδι. Τι σε νοιάζει σε μένα, θα φτιάξουμε. Πίσω από εδώ. Γενιό, για να πάρεις χαμπάρι που θα πάμε πλέον, κύριε Αγγελοπούλος. Πίσω από εδώ έχει μια μουδιά. Εσύ δεν καβαλάτε άλογα? Όχι. Δεν έχω μάλλον. Ναι, καβαλάτε όμως. Πώς? Καβαλάμε τώρα. Λοιπόν, υπάρχει ένα που το έχει καβαλήσει ένας πιτσιρικάς. Α, το μικρό το ψαράκι. Ναι. Και όχι το μικρό, όχι το μικρό, ένα άλλο. Στέφανε. Για 2 λεπτά. Υπόψη μας είναι ο κύριος Σταματίου. Σανθούλη. Και τα ρέστα.